Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Απόψε είναι τρίτη ημέρα του Πάσχα, 18 Απριλίου του 2023. Κρίσιμες ημέρες, υπάρχουν ζητήματα σοβαρά. Θα ξεκινήσουμε πρώτα από το Σουδάν. Είπαμε ότι είναι μια πολύ σημαντική χώρα, όπου βρισκόμαστε στα πρόθερα εμφυλίου πολέμου. Ευτυχώς έχει αποφασιστεί μια 24ωρη κατάπαυση του πυρός. Φυσικά οι δυνάμεις της παλιάς πολιτοφυλακής καταγγέλνουν ότι δεν τηρείται από πλευράς του τακτικού στρατού. Εν πάση περιπτώσει, σε γενικές γραμμές όμως υπάρχει μια αισιοδοξία ότι για 24 ώρες θα έχουμε μια ηρεμία στην πόλη. Στο Χαρτούμ βασικά, αλλά και σε ολόκληρη την χώρα. Βασικά στο Χαρτούμ γίνεται ο αγώνας. Απλά να πούμε ότι υπάρχουν δύο στρατηγοί. Ο ένας είναι ο αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων και ο άλλος είναι ο διοικητής της παραστρατιωτικής οργάνωσης, την οποία όμως φρόντισε ο Μπεσίρ, ο προηγούμενος ηγέτης που ανατράπηκε, να την νομιμοποιήσει, της έδωσε και βαθμούς. Και τώρα αυτές οι δύο δυνάμεις, οι οποίες ελέγχουν την οικονομική κατάσταση στη χώρα, γίνεται ένας πόλεμος εξουσίας βασικά για τα οικονομικά. Να κάνουμε, επειδή μαζέψαμε από διάφορους χώρους, από ξένα κυρίως έντυπα, διάφορες πληροφορίες, να πούμε λίγα λόγια για να ξέρουμε τι συμβαίνει στην περιοχή. Οι de facto ηγέτες αυτή τη στιγμή που παλεύουν για να κερδίσουν την εξουσία, ο καθένας για τον εαυτό του, είναι ο στρατηγός Αμπντέλ Φατάχ Αλ Μπουρχάν, που είναι ο διοικητής των τακτικών δυνάμεων της χώρας, και ο στρατηγός Μοχάμετ Νταγκάλο, που έχει και ένα παρατσούκλι, το Χεμέντι, ο οποίος είναι ο διοικητής της παραστρατιωτικής οργάνωσης RSF. Όταν είχε ξεκινήσει η γενοκτονία του Νταρφούρ πριν από 20 χρόνια, Νταρφούρ είναι η περιοχή νότια του Σουδάν, πλέον αυτό έχει γίνει ανεξάρτητο κράτος. Σε αυτή την περιοχή δεν κατοικούσαν Άραβες ούτε Μουσουλμάνοι. Εκεί λοιπόν κάποια στιγμή, όταν ο Μπασίρ ήταν ένας σκληρός Ισλαμιστής, δύο ονόματα να θυμάστε. Ο ένας είναι ο Τουράμπι, θα έλεγα ο ιδεολογικός πάτρονας του Μπεσίρ, ο οποίος ήθελε να μετατρέψει το Σουδάν σε κέντρο της παγκόσμιας Ισλαμικής Επανάστασης και με κέντρο το Σουδάν να τραπούν τα απολυταρχικά καθεστώτα του αραβικού κόσμου, τα οποία όμως δεν υπηρετούν το Ισλάμ ή δεν το υπηρετούν όπως το ήθελε αυτός. Άρα έχουμε τον Τουράμπι και τον Μπασίρ. Ο Μπασίρ ήταν ένας στρατηγός των αλεξιπτωτιστών, ο οποίος κατέλαβε την εξουσία και περιθωριοποίησε τον Τουράμπι. Ο Μπεσίρ λοιπόν πριν 20 χρόνια ήταν αυτός ο οποίος δημιούργησε παραστρατιωτικές οργανώσεις για να καταπνίξει τις εξεγέρσεις του Νταρφούρ, όπου στο Νταρφούρ, στο νότιο Σουδάν, δεν κατοικούσαν Άραβες και δεν ήταν Μουσουλμάνοι, χριστιανοί και διάφορες φυλές από την περιοχή. Αυτή την παραστρατιωτική οργάνωση, η οποία τότε κατηγορήθηκε για γενοκτονία στον Νταρφούρ. Τώρα όσοι είστε μεγάλοι θα το θυμάστε, σκοτώθηκαν περίπου 300.000 άνθρωποι από αυτούς τους εγκληματίες της παραστρατιωτικής οργάνωσης και εκτοπίστηκαν 1.200.000 και παραπάνω. Αυτούς λοιπόν, όταν του έκαναν τη βρώμικη δουλειά, ο Μπασίρ τους κάλεσε, τους έφερε στο Χαρτούμ και τους προσέλαβε στην ουσία στο κράτος, τους έδωσε βαθμούς, ιεραρχία κτλ. Και ήταν κάτι σαν πολιτοφυλακή που τη χρησιμοποιούσε για να εγκαθιδρύσει την εξουσία του παράλληλα με το στρατό. Αυτοί οι δύο λοιπόν, ο τακτικός στρατός και η πολιτοφυλακή, η παλή παραστρατιωτική οργάνωση, συνεννοήθηκαν και ανέτρεψαν τον Μπεσίρ το 2019. Και έκτοτε θυμάμαι ότι βγήκε ο κόσμος στον δρόμο. Έχω και φίλο ο οποίος έχει συγγενείς, μίλησα μαζί του, Έλληνας, ξέρει την κατάσταση και μου είπε ότι όταν έγινε το 19, μου έλεγε και τότε, δηλαδή το ρωτούσα τι συμβαίνει, μου έλεγε ότι ο κόσμος, παρότι είναι μουσουλμάνοι, παρότι είχαν φάει δικτατορίες και πολιταρχικά καθεστώτα και αυτούς τον Μπεσίρ και τον Τουράμπι,
βγήκε στους δρόμους και ήθελε συμμετοχή στα κοινά του κόσμου. Διεκδικούσε δηλαδή, που πραγματικά είναι περίεργο γιατί σε αυτές τις χώρες δεν υπάρχει προπαίδεια δημοκρατίας, διεκδικούσαν όμως δημοκρατικά δικαιώματα. Ήθελαν να έχουν λόγο. Τους αποκοίμησαν, έκαναν μία κυβέρνηση μεικτή με στρατιωτικούς και πολιτικούς, την οποία μετά πάλι με πραξικόπημα την ανέτρεψαν και είχαμε πλέον τον στρατιωτική κυβέρνηση με τον Αμπτέλ Φατάχ Αλ Μπουρχάν. Τώρα λοιπόν έγινε επιχείρηση από τον Χεμέντι, τον Μοχάμεντ Νταγκάλο, να ανατρέψει τον Αμπτέλ Φατάχ Αλ Μπουρχάν και να πάρει αυτό στην εξουσία. Γιατί? Η RSF είναι αυτή η παραστρατιωτική οργάνωση, είναι ένας πολιτοφυλακή, αλλά έχει και χαρακτηριστικά παραστρατιωτικής οργάνωσης. Έστειλε στρατό στην Ιεμένη γιατί πήρε λεφτά από την Σαουδική Αραβία και από τα Εμιράτα. Άρα είχε σχέσεις και με αυτούς. Και επίσης έχει σχέση και με τη Βάγνερ. Η Βάγνερ είναι, εκτός από παραστρατιωτική οργάνωση, είναι και επιχειρηματίας ο Πριγκόζιν, πώς τον είπαμε αυτόν. Αυτός λοιπόν έχει μια εταιρεία χρυσού και κάνει εξόρυξη χρυσού στο Σουδάν και έχει για ασφάλεια και δικούς του ανθρώπους, αλλά έχει και την RSF, τους στρατοχωροφύλακες. Εν πάση περιπτώσει, τα συμφέροντα είναι πολλά στην περιοχή. Θα δούμε λίγο. Λοιπόν, ακούστε εδώ. Οι μοναρχίες του κόλπου, από τη μια πλευρά η RSF έχει καλές σχέσεις με Σαουδική Αραβία και Εμιράτα και τη Βάγνερ, τη Ρωσία. Από την άλλη πλευρά ο κανονικός στρατηγός ο Μπουρχάν έχει καλές σχέσεις με το Σίσι και με την Αίγυπτο. Οι μοναρχίες του κόλπου έχουν εμβαθύνει την εμπλοκή τους στο Σουδάν μετά την εκδίωξη του Μπασίρ, αγοράζοντας τεράστιες εκτάσεις γης για την παραγωγή καλλιεργειών, τροφίμων και ζωοτροφών, δηλαδή σιτάρια και μυδική. Η μυδική είναι το τριφύλι που έχουμε κι εμείς και το χρησιμοποιούν για να ταΐζουν και τα βοηδή τους αλλά και τα άλογά τους, που οι Άραβες έχουν αυτή την παράδοση. Επίσης τα Εμιράτα συμφώνησαν με την νόμιμη κυβέρνηση να κατασκευάσουν ένα λιμάνι στην Ερυθρά θάλασσα, το οποίο είναι μια επένδυση συνολική 6 δισεκατομμυρίων δολαρίων, τεράστια. Να πούμε ότι εκεί στην Ερυθρά θάλασσα υπάρχει και ένα νησί, και αυτό το νησί, επειδή κάποτε το κατήχαν οι Οθωμανοί, ο Μπεσίρ, που ήταν κολλητός του Ερντογάν, χαρακτηρισμένος ως τρομοκράτης από τον ΟΗΕ, ο Μπεσίρ το έδωσε στον Ερντογάν. Απλά όταν ανατράπηκε το ξαναπήραν πίσω οι στρατιωτικοί. Ήθελε να κάνει ο Ερντογάν εκεί στρατιωτική βάση και ναυτική βάση για να έχει ναυτική παρουσία η Τουρκία στην Ερυθρά θάλασσα, αυτά τα μεγάλα τα όνειρα του Ερντογάν. Εκεί λοιπόν πήραν να κάνουν λιμάνι τα Εμιράτα, ενώ έχουν εισάγει όλο το χρυσό που εξορίζεται νόμιμα, γιατί η Βάγνερ το πηγαίνει παράνομα στην Ρωσία, 1,32 δισεκατομμύρια δολάρια. Μόνο το 2022 το Σουδάν, με βάση την Κεντρική Τράπεζα του Σουδάν, εξήγαγε το χρυσό αυτό στα Εμιράτα. Η Meroe Gold είναι η εταιρεία της Wagner που κάνει την εξαγωγή του χρυσού, και το χρυσό αυτόν το στέλνει στη Ρωσία, και με αυτόν το χρυσό χρηματοδοτείται ο μισθοφορικός στρατός της Wagner. Γι' αυτόν λοιπόν έχουμε κυρώσεις από τις ΗΠΑ και στον Wagner αλλά και στη Meroe Gold, ακριβώς γιατί χρηματοδοτεί τον... Τώρα να δούμε και κάποια άλλα στοιχεία. Σας είπα ότι έχω ένα φίλο που υπηρέτησε εκεί και μου είπε ότι ο Τουράμπι και ο Μπεσίρ φιλοξενούσαν στο έδαφό τους. Για τον Ουσάμα Μπιν Λάντεν δεν μου είχε πει, πάντως φιλοξενούσαν τον Κάρλος το Τσακάλι. Θυμάστε, ένας από τη Λατινική Αμερική, ένας τρομοκράτης, ο οποίος μάλιστα μου έλεγε ο φίλος μου διπλωμάτης ότι παρουσιαζόταν και στις δεξιώσεις, τον ανακάλυψαν οι Γάλλοι και έγινε ανταλλαγή, δόθηκε ένα δάνειο από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, τον αποκοίμησαν
οι Σουδανοί και τον παρέδωσαν στους Γάλλους. Αυτά σε γενικές γραμμές για το Σουδάν. Είπαμε, δύο είναι: ο αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων του Σουδάν, ο οποίος στηρίζεται από την Αίγυπτο, και η RSF, αυτή η παραστρατιωτική οργάνωση, η οποία στηριζόταν Εμιράτα και Σαουδική Αραβία, γιατί είχε στείλει στρατό παραστρατιωτικού στην Ιεμένη, αλλά κυρίως από τη Ρωσία και από τη Βάγνερ, αυτή την εταιρεία που έχει συμφέροντα στις εξορίξεις του χρυσού. Λοιπόν, αυτά είναι το πρώτο μας θέμα. Να περάσουμε στο δεύτερο θέμα, που είναι στην Ουκρανία. Εκεί υπάρχουν τεράστια ζητήματα. Απλά να πούμε για το πρώτο, ότι στο Σουδάν υπάρχουν 150 Έλληνες εγκλωβισμένοι. Είδαμε ότι έκανε μια δήλωση ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών, ο Κατσανιώτης, πώς λέγεται, ο οποίος είναι υπεύθυνος για τον απόδημο ελληνισμό. Διαβάσαμε ότι και ο Δένδιας μίλησε με τον πρέσβη της Ελλάδας στο Κάιρο, ο οποίος είναι υπεύθυνος και για το Σουδάν. Το είπαμε και χθες, είχαμε πρεσβεία στο Σουδάν, είχαμε μία ακμάζουσα ελληνική κοινότητα, η οποία σταδιακά έφυγε, με πλούσιους ανθρώπους εκεί, η οποία σταδιακά φιλορρόησε και έμειναν λίγοι άνθρωποι, και γι' αυτό πιθανόν έκλεισε και η πρεσβεία, γιατί δεν ξέρω τώρα ποια είναι η στρατηγική του Υπουργείου Εξωτερικών, να κλείνει πρεσβείες την ώρα που η Τουρκία ανοίγει. Δηλαδή πώς η Τουρκία βρίσκει να εξυπηρετήσει δικά της συμφέροντα και δεν βρίσκουμε εμείς. Απλά να πω ότι αποτελεί πεποίθησή μου, οι πρεσβείες δεν πρέπει να κάνουν μόνο πολιτική δουλειά, πρέπει να κάνουν και οικονομική δουλειά. Και έχω πει να βρει το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών έναν τρόπο να παίρνουν ακόμα και αυτό το λεγόμενο bonus, μια επιβράβευση οικονομική. Όσοι πρέσβεις, αλλά και το προσωπικό της πρεσβείας, μπορούν και αυξάνουν τις εξαγωγές της Ελλάδας σε αυτή τη χώρα, ή ελληνικές επενδύσεις, πωλήσεις, αμυντικό υλικό, να παίρνουν bonus, ποσοστά, για να μπορέσει η Ελλάδα να αποκτήσει μια εξωστρέφεια σε σχέση με τις οικονομικές δραστηριότητες που έχει αυτή η χώρα. Διότι αν τους έχεις μόνον να δίνουν βίζες και να κάνουν και τα γνωστά με τις βίζες, τότε γι' αυτό τις κλείνουν τις πρεσβείες. Γιατί τότε ναι, είναι αντιοικονομικές. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Είπαμε Ουκρανία, σημαντική. Έχουμε πει ότι υπήρχαν δημοσιεύματα που έλεγαν ότι δεν μπορεί να γίνει η αντεπίθεση τώρα, γιατί δεν έφτασαν όλα τα οπλικά συστήματα που απαιτούσαν οι Ουκρανοί, και μάλιστα την πήγαιναν κάπου για το καλοκαίρι. Μετά είδαμε κάτι για τον Μάιο, και τώρα το Newsweek αναφέρει ότι επειδή είναι σχεδόν στα τελευταία η μάχη του Μπαχμούτ, και ότι αν χαθεί το Μπαχμούτ αυτό θα έχει αρνητική επίδραση στο ηθικό του Ουκρανικού στρατού, γι' αυτό αποφάσισαν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, σε συνεργασία με τις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας, να επιταχύνουν τις παραδόσεις του αμυντικού υλικού, είτε οπλικά συστήματα είτε πυρομαχικά, να ολοκληρώσουν την εκπαίδευση των 9 ταξιαρχιών στο νότιο μέτωπο και να αρχίσει η αντεπίθεση πιθανόν και στις 30 Απριλίου. Τώρα, τι αντεπίθεση είναι αυτή που να αποκαλύπτεται η ημερομηνία έναρξης μέσω του Newsweek, δεν μπορώ να καταλάβω. Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι σοβαρό, γιατί αναφέρει και κάποια πράγματα, κάποια στοιχεία το Newsweek, και είμαστε υποχρεωμένοι να τα πούμε. Τώρα, γιατί ακριβώς γίνεται, δεν μπορούμε να ξέρουμε. 9 ταξιαρχίες, 253 άρματα μάχης, 381 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, 480 οχήματα υπάρχουν στη διάθεση των ταξιαρχιών, 147 πυροβόλα στις μοίρες πυροβολικού και 571 τεθωρακισμένα τροχοφόρα αμερικανικής κατασκευής, αυτά τα λεγόμενα Humvee. Λέει ότι το Newsweek ότι θα γίνει στις 30. Επίσης αναφέρεται ότι έχουν συγκροτηθεί 70 μονάδες μη επανδρομένων αεροσκαφών και drones
στο πλαίσιο των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, κυρίως στην αεροπορία και στο πυροβολικό, οι οποίοι είναι 4.200 είναι οι στρατιωτικοί, οι οποίοι εκπαιδεύτηκαν από ποιες χώρες, να δούμε. Από τον Καναδά, τη Γερμανία, τη Γαλλία και την Πολωνία, είναι περίπου 60 άτομα σε κάθε μονάδα δηλαδή, 4.200 άτομα, και έτσι απέκτησε μια αρκετά μεγάλη δυνατότητα η Ουκρανία και στην εκπαίδευση αλλά και στη χρήση των μη επανδρωμένων αεροσκαφών και των drones. Και ξέρετε, όταν τα παίρνεις και όταν τα δοκιμάζεις, τότε αναπτύσσεις και τις τακτικές σου και τα δόγματά σου τα επιχειρησιακά. Εδώ λοιπόν το αναφέρομαι γιατί είπαμε ότι οι πόλεμοι γίνονται να εξάγουμε και συμπεράσματα, να παίρνουμε και μαθήματα. Η Ελλάδα, πιστεύω ότι πρέπει, δεν θέλω να ξαναπώ ότι έχουμε μείνει πίσω, απλά να σας πω ένα πράγμα. Ένας φίλος έκανε ένα σχολείο για μη επανδρομένα αεροσκάφη, για drones, έτσι, ιδιωτικό. Με το που άρχισε το σχολείο, σε λίγες μέρες έκανε αίτηση να συμμετέχει στο σχολείο ένας Τούρκος από την Τουρκία. Και ήρθε και μου λέει, τι είναι αυτό, το ψάξαμε, τον είχε βάλει το τουρκικό κράτος να συμμετέχει στο σχολείο για να τους δώσει μία αναφορά στη συνέχεια τι επίπεδο εκπαίδευσης δίνεται από μία ιδιωτική εταιρεία. Τι θέλω να πω, έχουμε μείνει πίσω, είναι πολύ εύκολο και πολύ απλό η Ελλάδα να αποκτήσει μη επανδρομένα αεροσκάφη που μπορούν να επιφέρουν απίστευτα πλήγματα στη Ρωσία με βεληνική, εννοώ με δυνατότητα διείσδυσης 200, 300, 400 μέχρι και 600 χιλιόμετρα, και ξέρετε, ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφιο, αυτά τα λεγόμενα περιφερόμενα πυρομαχικά, τα οποία τα drones αυτοκτονίας, όταν μπορεί να πάει 600 χιλιόμετρα, είναι σαν αυτό το ταϊφούν που μας λέει και ο Ερντογάν. Αν μπορεί και μεταφέρει 50 ή 100 κιλά εκρηκτικά, μπορεί να διαλύσει ένα ολόκληρο οικοδομικό τετράγωνο. Έχει η Ελλάδα δυνατότητες, αρκεί να προηγηθεί μια πολιτική, η πολιτική να μεταφερθεί στο Υπουργείο Άμυνας, στο Υπουργείο Άμυνας στους κλάδους των ενόπλων δυνάμεων, και οι κλάδοι των ενόπλων δυνάμεων να αναζητήσουν στην ελληνική αγορά τις λύσεις. Φτάνει πια με τον ταβατζιλίκι των ξένων να αγοράζουμε από τους ξένους και να γίνονται και τα γνωστά. Αγοράστε από την Ελλάδα, ενισχύστε τα ελληνικά μυαλά, τις ελληνικές αμυντικές βιομηχανίες, και αυτό θα έχει μια άλλη διάσταση. Εκτός από το θα ενισχύσουμε την άμυνά μας, θα αποκτήσει και η Ελλάδα και ένα άλλο πρόσωπο σε διεθνές επίπεδο. Δεν είναι δυνατόν να αγοράζουμε τα πάντα από τους ξένους. Κοιτάξτε τι γίνεται η Τουρκία. 11η χώρα στον κόσμο στις εξαγωγές αμυντικού υλικού. Δώστε τα μυαλά, υπάρχουν τεχνικές δυνατότητες, υπάρχουν τεχνολογικές δυνατότητες, υπάρχουν, πολιτική βούληση δεν υπάρχει και πολιτικό σχέδιο. Λοιπόν, αυτά, και ενώ συμβαίνουν αυτά, βλέπουμε, ανακοινώνεται από το Κρεμλίνο ότι ο Πούτιν επισκέφθηκε 2 περιοχές από τις 4 περιοχές που κατέλαβε ο ρωσικός στρατός και τις προσάρτησε στη Ρωσία. Επισκέφθηκε τη Χερσόνα, υπάρχει η δύναμη του Δνίπερου, έτσι λέγεται, στρατιωτική δύναμη του Δνίπερου, είδε στρατιωτικούς διοικητές εκεί, και μετά πήγε στο Λουγκάνσκ, που πιθανότατα έχουν πληροφορίες ότι η αντεπίθεση θα γίνει σε 2 κατευθύνσεις. Η μία στη νότια κατεύθυνση για να αποκόψουν τη Χερσόνα και την Κριμαία από το βόρειο μέτωπο, να μην έχει πρόσβαση δηλαδή η Ρωσία διαξηράς στην Κριμαία, και μετά να πολιορκήσουν την Κριμαία και να την καταλάβουν, αυτά είναι τα σχέδιά τους. Και το άλλο είναι στο βόρειο, στο Λουγκάνσκ, γιατί εκεί υπάρχει δυνατότητα θεωρητικά να ανακαταλάβουν οι Ουκρανοί αρκετά εδάφη στο βόρειο κομμάτι και στο Λουγκάνσκ, όπως είπαμε, στο ανατολικά του Χάρκοβο, να ανακαταλάβουν εδάφη. Ο Πούτιν λοιπόν, για να επισκεφθεί αυτές τις περιοχές, πάει να πει ότι κάποιες πληροφορίες υπάρχουν για την αντεπίθεση, και έλαβε μάλλον υπόψη και τις προειδοποιήσεις του Πριγκόζιν, ο οποίος είπε, τελειώστε τον πόλεμο, γιατί αν πετύχει αντεπίθεση δύσκολα την έχουμε. Λοιπόν, όπως ανακοίνωσε το Κρεμλίνο, ο πρόεδρος της Ρωσίας συνάντησε τους στρατιωτικούς που έχουν αναπτυχθεί εκεί στο πλαίσιο ρωσικής επιχείρησης που εξαπολύθηκε, είπαμε, πέρυσι.
στην ανακοίνωση της Ρωσικής Προεδρίας δεν διευκρινίζεται πότε ακριβώς έγινε η επίσκεψη. Πάντως επισημαίνεται ότι ο Ρώσος πρόεδρος χαιρέτησε τους στρατιωτικούς της περιφέρειας της Χερσόνας και του Λουγκάνσκ με αφορμή τον εορτασμό του Πάσχα των Ορθοδόξων προχθές Κυριακή και τους προσέφερε θρησκευτικές εικόνες. Ο ανώτατος διοικητής των ενόπλων δυνάμεων της Ρωσικής Ομοσπονδίας μετέβη στο Γενικό Επιτελείο της στρατιωτικής ομάδας Δνίπερος στην περιφέρεια της Χερσόνας. Πρόκειται για την πρώτη επίσκεψη του Πούτιν στην περιφέρεια της Χερσόνας μετά την εισβολή. Εκεί συνάντησε τον διοικητή των αερομεταφερόμενων δυνάμεων στρατηγό Μιχαήλ Τεπλίνσκι και άλλους αξιωματικούς και ζήτησε ενημέρωση για την στρατιωτική κατάσταση και στη Χερσόνα και στη Ζαπορίζια. Η επιχείρηση θα γίνει από τη Ζαπορίζια, είπαμε, Μελιτόπολη, θάλασσα του Αζόφ. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε για την Ουκρανία? Έχουμε ότι παράλληλα και ο Ζελένσκι ως απάντηση πιθανόν επισκέφθηκε τις στρατιωτικές δυνάμεις που αμήνονται στην πόλη Αυντίιβκα που βρίσκεται 10-15 χιλιόμετρα δυτικά του Ντονέτσκ, της πρωτεύουσας της ομώνυμης περιφέρειας, και αυτός τους έδωσε θάρρος και να συνεχίσουν να αμήνονται. Είναι η δεύτερη πόλη μετά τον Μπαχμούτ που τείνει να περικυκλωθεί εντελώς. Αυτά λοιπόν, απλά είπαμε στη χθεσινοβραδινή μας εκπομπή ότι Πολωνία, Ουγγαρία και Σλοβακία απαγόρευσαν την εισαγωγή εμπάργκο ουκρανικών σιτηρών στα εδάφη της για να προστατέψουν τους δικούς τους σιτοπαραγωγούς. Σήμερα προστίθηκε και η Ρωμανία, εξεδήλωσε την πρόθεσή της, τέταρτη χώρα δηλαδή. Βλέπουμε λοιπόν τις χώρες οι οποίες ναι μεν υπακούν στα κελεύσματα του ΝΑΤΟ να στηρίξουν την Ουκρανία, όταν όμως πλήττονται τα συμφέροντα, τα εθνικά τους συμφέροντα, εμπροκειμένου τα συμφέροντα των αγροτών τους, τα προστατεύουν και τα υπερασπίζονται οι κυβερνήσεις τους. Κάτι που δεν κάναμε εμείς με το εμπάργο που βάλαμε με τους Ρώσους από το 2014 στη Ρωσία και καταστρέψαμε την γεωργία στη Βόρεια Ελλάδα, και όχι μόνο, και οι εισαγωγές πορτοκαλιών γινόταν και από την Κρήτη και από την Πελοπόννησο. Βλέπουμε ότι οι άλλες χώρες, 4 χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης, λέει η Κομισιόν δηλώνει την αντίθεσή της σε αυτό. Θα δούμε σε κάποια σύνοδο ή Υπουργών Οικονομικών ή Υπουργών Γεωργίας θα κληθεί το θέμα. Πάντως μέχρι στιγμής 4 χώρες, έτσι. Λοιπόν, αυτά, δεν έχουμε τίποτα άλλο για την Ουκρανία. Απλά να πούμε ότι ο Ζελένσκι είπε στο Λούλα, επειδή ο Λούλα έκανε τις γνωστές δηλώσεις, θα αναφερθούμε παρακάτω, ο Ζελένσκι είπε στο Λούλα, άμα θες να δεις τι πραγματικά γίνεται και ποιος φταίει για τον πόλεμο, έλα εδώ να σε πάω στα μέτωπα για να δεις ποιος φταίει και τι γίνεται στα μέτωπα. Λοιπόν, πάμε στο τρίτο θέμα. Τρίτο θέμα. Όπως είπαμε, υπάρχει ο δημοσιογράφος Γκρέσκοβιτς της Wall Street Journal, για πολλά χρόνια ανταποκριτής στην Μόσχα, συνελήφθη στο Εκατερινομπουργκ επαυτοφόρο, λένε οι ρωσικές αρχές, λέει τον πιάσαμε στα πράσα, να κάνει κατασκοπία και να συλλέγει πληροφορίες για μία μονάδα παραγωγής αμυντικού υλικού υψηλής σημασίας, λένε οι Ρώσοι. Τον πιάσαμε στα πράσα, είναι στη φυλακή, εκδικάστηκε το θέμα της παράτασης της προσωρινής κράτησης. Αποφάσισε το δικαστήριο να πάει μέχρι τις 29 Μαΐου να παραμείνει υποκράτηση και έκανε έφεση η οποία δεν έγινε δεκτή και άρα θα μείνει στη φυλακή μέχρι τις 29 Μαΐου. Πάντως τον επισκέφθηκε η πρέσβης των Ηνωμένων Πολιτειών, η κυρία Λιν Τρέισι, η οποία είπε ότι τον είδε καλά και έκανε την δήλωσή της ότι πρέπει να αφηθεί ελεύθερος. Εδώ να πούμε ότι ένας από τους Αμερικανούς που στεναχωριέται περισσότερο από όλους για τη σύλληψη του Γκρέσκοβιτς είναι ο πεζοναύτης Πολ Γουίλαν, ο οποίος συνελήφθη
εδώ και 3 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, για κατασκοπία από τους Ρώσους, βρίσκεται στη φυλακή, έχει φάει, δεν ξέρω, 20 χρόνια νομίζω. Έχει φάει και επειδή έχουν γίνει διάφορες ανταλλαγές εχμαλώτων, προσδοκούσε να είναι αυτός ο επόμενος για την ανταλλαγή. Τη διαβάζω και οι γονείς του κάνουν παραστάσεις και στη Ρωσία και στην Αμερικανική κυβέρνηση να αφαιθεί ελεύθερος ή να γίνει ανταλλαγή. Αν όμως τώρα έχουμε τον Γκρέσκοβιτς, ο οποίος φαίνεται ότι έχει και πιο γερό δόντι, μάλλον θα μείνει πίσω αυτός. Εν πάση περιπτώσει, έχουμε και ένα άλλο θέμα εσωτερικού ενδιαφέροντος για τη Ρωσία, αλλά έχει γίνει διεθνές. Υπάρχει κάποιος Καράμουρζα, ο οποίος είναι επικριτής του καθεστώτος Πούτιν και του πολέμου. Ο Καράμουρζα λοιπόν δικάστηκε και καταδικάστηκε με 25 χρόνια φυλακή, εκτός των άλλων γιατί θεωρείται πράκτορας ξένης χώρας. Με αυτά που έλεγε εξυπηρετούσε τα συμφέροντα των ξένων χωρών, άρα τον είπαν πράκτορας ξένης χώρας. Δεν ξέρουμε τι στοιχεία είχε το δικαστήριο, πάντως έφαγε 25 χρόνια. Έκαναν δηλώσεις για το θέμα αυτό οι πρέσβεις των Ηνωμένων Πολιτειών, της Μεγάλης Βρετανίας και του Καναδά και ζήτησαν την άμεση απελευθέρωσή του, και δήλωσε το Υπουργείο Εξωτερικών της Ρωσίας ότι θα σκεφτούν αν θα ζητήσουν την απέλασή τους, γιατί αναμειγνύονται στα εσωτερικά της Ρωσίας και κατά την άποψή μου με τον τρόπο αυτό πιθανόν να ενισχύεται η άποψη των Ρώσων που λένε ότι είναι ξένος πράκτορας. Και μάλιστα οι Ρώσοι είπαν ότι δείτε εσείς τις δικές σας χώρες που εκεί έχετε αντιφρονούντες στη φυλακή. Τώρα δεν ξέρω τι εννοούσε, πάντως αυτό διάβασα. Αυτά λοιπόν και το θέμα Γκρέσκοβιτς και Καράμουρζα. Πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι, είπαμε χθες ότι συναντήθηκε ο Πούτιν με το Λι Σανγκφού. Ο Λι Σανγκφού είναι υπουργός άμυνας της Κίνας. Αμέσως μετά διέρευσε ένα βίντεο, μάλλον οι ίδιοι οι Ρώσοι το διέρευσαν, τώρα δεν ξέρω αν το έκαναν για να εκθέσουν το Σανγκφού και την Κίνα, πάντως ο Σανγκφού φαίνεται να εκφράζει το σεβασμό του και την εκτίμησή του στον Πούτιν για τη συμβολή του στην παγκόσμια ασφάλεια της Ρωσίας, στην παγκόσμια ασφάλεια. Όπως καταλαβαίνετε, μετά ο Σανγκφού συναντήθηκε με τον Σοϊγκού, τον Ρώσο ομολογό του, συμφώνησαν να ενισχυθούν οι αμυντικοί δεσμοί των δύο χωρών. Όπως καταλαβαίνετε, εδώ αυτά είναι δείγματα ότι η Κίνα και η Ρωσία έρχονται σε όλα τα επίπεδα πιο κοντά. Να πούμε επίσης ότι εκεί σε περιοχή κοντά στην Κίνα ο στόλος του Ειρηνικού, το ρωσικό στόλος του Ειρηνικού έκανε ασκήσεις και βολές, και μάλιστα σήμερα είχαμε πτήσεις, περιπολίες των στρατηγικών αεροσκαφών, των αεροσκαφών στρατηγικού βομβαρδισμού ή μάλλον των στρατηγικών βομβαρδιστικών αεροσκαφών της ρωσικής πολεμικής αεροπορίας, των αεροδιαστημικών δυνάμεων, έτσι τις ονομάζουν, εκεί στην Ιαπωνική θάλασσα. Οι Ιάπωνες είπαν ότι έκαναν και κάποια αναχέτηση, διαμαρτυρήθηκαν πάντως, που σημαίνει ότι οι Ρώσοι θέλουν να δώσουν ένα μήνυμα ότι μπορούν να αντέξουν και δύο μέτωπα. Ένα μέτωπο στην Ουκρανία, δηλαδή ένα μέτωπο στην Ουκρανία, αλλά και ένα μέτωπο με το στόλο του Ειρηνικού, ο οποίος έχει και πεζοναύτες, έχει και αεροπορικές δυνάμεις. Λοιπόν, αυτά. Επίσης, έχουμε και άλλα πράγματα εδώ. Ο Λαυρόφ επισκέφτεται τη Βραζιλία, συναντήθηκε με τον κύριο Βιέιρα, όχι το Βιέρα του Ολυμπιακού. Θυμάστε, ήταν ένας πολύ καλός παίκτης του Ολυμπιακού, για τους παλιούς τα λέω αυτά. Συναντήθηκε λοιπόν με τον Βιέιρα και εκεί ευχαρίστησε την Βραζιλία για την κατανόηση της γενέσεως της κατάστασης στην Ουκρανία. Αυτή η λέξη αναφέρεται, δηλαδή σαν να δίνει η Βραζιλία δίκαιο στη Ρωσία ότι οι υπεύθυνοι για τον πόλεμο είναι οι άλλοι, για την έναρξη, το ξέσπασμα του πολέμου, και φυσικά για τη στήριξη που παρέχουν, ζητώντας από τις ΗΠΑ και από την Ευρώπη να σταματήσουν να στηρίζουν
την Ουκρανία και έτσι συνεχίζεται ο πόλεμος, είναι η άποψη του Λούλα αυτή. Και επίσης ο Λαυρόφ ευχαρίστησε τη Βραζιλία για τις πρωτοβουλίες που παίρνει ο Λούλα για να συγκροτήσει μια ομάδα κρατών, Βραζιλία, Κίνα, Εμιράτα, για να σταματήσει να παίξουν έναν διαμεσολαβητικό ρόλο για να σταματήσει ο πόλεμος. Επίσης ο Πεσκόφ δήλωσε ότι το Κρεμλίνο θεωρεί αξιοπρόσεκτη την πρωτοβουλία του Λούλα για να δημιουργηθεί αυτή η ομάδα για την ειρήνη στην περιοχή. Ο Λούλα έκανε αυτές τις δηλώσεις και στο Πεκίνο και στα Εμιράτα που επισκέφθηκε μετά το Πεκίνο, το Αμπουντάμπι, όπου εκεί δήλωσε να σταματήσουν οι Αμερικανοί και οι Ευρωπαίοι να στηρίζουν την Ουκρανία για να σταματήσει ο πόλεμος. Αυτό φυσικά προκάλεσε την αντίδραση των Ηνωμένων Πολιτειών. Ο κύριος Κίρμπι, εκπρόσωπος του Συμβουλίου Ασφαλείας του Λευκού Οίκου, είπε να σταματήσει η Βραζιλία να παπαγαλίζει την προπαγάνδα της Ρωσίας για τον πόλεμο. Μια προσδυτική έκφραση. Απλά να πούμε επίσης ότι η Κίνα, ο Υπουργός Εξωτερικών της Κίνας δήλωσε ότι είναι έτοιμοι να αναλάβουν, ότι έχουν μιλήσει με εκπροσώπους και του Ισραήλ και της Παλαιστίνης και είναι έτοιμη η Κίνα να αναλάβει πρωτοβουλία για την ειρήνευση στη Μέση Ανατολή. Δηλαδή αυτό που συνέβη τους τελευταίους μήνες, όχι χρόνια με την Κίνα, ήταν μια χώρα εσωστρεφής, ασκούσε πολιτική πραγματικά αθόρυβη εξωτερική πολιτική και τώρα βλέπουμε να γίνεται θορυβώδης και να διεκδικεί ακόμα διαμεσολαβητικό ρόλο ακόμα και στη Μέση Ανατολή, που εκεί ήταν ο προνομιακός χώρος της Αμερικής λόγω των σχέσεων με το Ισραήλ, αλλά και της Βρετανίας λόγω της προϊστορίας. Επίσης να πούμε ότι το FBI ανακάλυψε αυτό, το είχαμε πει κάποια στιγμή και μπορεί να θεωρούσαμε ότι είναι και μύθος. Στο Μανχάταν, ξέρετε, υπάρχει η λεγόμενη Chinatown, δηλαδή υπάρχουν 2-3 δρόμοι οι οποίοι είναι, στους οποίους τα πάντα είναι κινέζικα. Οι πινακίδες των καταστημάτων, τα καταστήματα, όλα είναι κινέζικα. Εκεί στην Chinatown λοιπόν συνέλαβε 2 Κινέζους, οι οποίοι κατηγορούνται ότι δημιούργησαν και λειτουργούσε ένα μυστικό αστυνομικό τμήμα της Κίνας μέσα στο έδαφος της Αμερικής. Πραγματικά είναι να γελάει κανείς. Λένε μάλιστα ότι τέτοια μυστικά αστυνομικά τμήματα υπάρχουν σε όλες τις χώρες της Ευρώπης που υπάρχει κινέζικες κοινότητες. Και τι κάνουν αυτά τα μυστικά κινέζικα αστυνομικά τμήματα? Παρακολουθούν καταρχάς γενικώς επιβλέπουν την τάξη, σε ξένη χώρα δηλαδή, αλλά και τις δράσεις των αντιφρονούντων, αν υπάρχουν δράσεις εναντίον της Κίνας και εναντίον των αντιφρονούντων. Αυτό το αναφέρω για να συλλάβει το FBI, πάνω από ότι είναι αλήθεια αυτό που ακούμε ως θεωρία. Λένε ότι μάλιστα ότι υπάρχει και στην Ελλάδα αντίστοιχο. Πάντως, άσχετα με το αν αυτή η πρακτική σε κάθε περίπτωση είναι παράνομη και απαράδεκτη, να πούμε ότι οι Κινέζοι στις χώρες που είναι, τουλάχιστον στην Ελλάδα, δεν κλέβουν, δεν συμμετέχουν σε παρανομίες, δεν θέλουμε να αγιοποιήσουμε τίποτα, αλλά εκεί υπάρχει μια τάξη, ίσως υπό των φόβων των μυστικών αστυνομικών τμήματων της Κίνας. Δεν ξέρω τι να πω. Πιθανόν να υπάρχουν και άλλες. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Επόμενο θέμα. Θυμάστε ότι ο Μακρόν στην Κίνα είχε δηλώσει ότι η Ευρώπη πρέπει να έχει στρατηγική αυτονομία, να αποτελέσει τον τρίτο πόλο και να μην παρασυρθεί σε ό,τι γίνει στην Ταϊβάν, παίρνοντας το μέρος είτε της Αμερικής είτε της Κίνας, ή να αποφύγει τέλος πάντων τις συνέπειες μιας τέτοιας. Τότε κατηγορήθηκε ότι πούλησε την Ταϊβάν ο Μακρόν, έδωσε μια συνέντευξη, το επανέλαβε σε μια εφημερίδα των Καθολικών, λέει, και το επανέλαβε τρίτη φορά στην επίσημη επίσκεψη που έκανε στην Ολλανδία. Ξέρετε, είχε και η Καθημερινή ένα άρθρο, 4 ακαδημαϊκοί Αμερικανοί, οι 3 τον λιδωρούσαν τον Μακρόν και ο ένας ήταν μια στο καρφί και μια στο πέταλο.
και διάφορα άλλα στην Ευρώπη. Η Πολωνία φυσικά υπερθεμάτισε υπέρ της Αμερικής. Όμως υπήρχε ένας προβληματισμός. Όταν μιλήσαμε με τον Παντελή του Σαββίδη και του ζήτησα να κάνω μια εκπομπή, γιατί αυτό το θέμα το θεωρώ εξαιρετικής σημασίας, είδαμε ότι και 93 βουλευτές από το S5, το Σοσιαλδημοκρατικό Κόμμα της Γερμανίας, έστειλαν στην καγκελαρία κείμενο θέσεων και το δημοσίευσαν κιόλας, με βάση το οποίο έλεγαν ότι θα ήταν καταστροφή για την οικονομία της Γερμανίας μία συμμετοχή της Ευρώπης, άρα και της Γερμανίας, στο πλευρό της Αμερικής σε είτε σε κυρώσεις είτε σε ενδεχόμενο πόλεμο με την Κίνα. Και είπε μάλιστα, έλεγε αυτό το κείμενο, 250 δισεκατομμύρια ευρώ έχουμε εμπορικές συναλλαγές με την Κίνα, τριπλάσιες από ό,τι, μόνο η Γερμανία, τριπλάσιες από ό,τι με την Ρωσία, και αν πληγεί το εμπόριο μεταξύ των δύο χωρών, αυτό θα είναι ένα δυσβάστακτο βάρος στην οικονομία της Γερμανίας. Μετά από αυτούς είχαμε τρίτο κτύπημα που συντάσσεται με τη λογική του Μακρόν από την κυρία Λαγκάρντ, και τώρα ήρθε και τέταρτο από τη Φόντερ Λάιεν, η οποία είπε δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Γιατί, προσέξτε τι είπε, μεταξύ άλλων, είπε κάθε μέρα, λοιπόν μισό λεπτό λίγο που είμαστε, κάθε μέρα υπάρχουν συναλλαγές χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Κίνα αξίας 2,3 δισεκατομμυρίων ευρώ την ημέρα, κάθε μέρα. Είτε παίρνουμε είτε δίνουμε. Τι θα γίνει, λέει, αν αυτό σταματήσει? Θα καταστραφεί το σύμπαν. Φτώχεια και καταστροφή. Λοιπόν, αυτό είναι ένα τεράστιο ζήτημα, και για όσους θεωρούν ότι αυτό είναι αντιαμερικανισμός, είναι μεγάλο λάθος. Εάν η Ευρώπη, εάν οι Ηνωμένες Πολιτείες δώσουν τη δυνατότητα στην Ευρώπη να είναι αυθύπαρτη και αυτεξούσια γεωπολιτικά, γεωοικονομικά στην περιοχή, αλλά και να δεσμεύεται η Ευρώπη με μια στρατηγική συμφωνία με τις Ηνωμένες Πολιτείες, τότε θα είναι πιο χρήσιμη η Ευρώπη για το γεωπολιτικό ρόλο που θέλει να παίξει, ως μια συμπληρωματική δύναμη και όχι ως ένα άθυρμα διαλυμένο οικονομικά, επειδή κάποιοι αποφασίζουν έτσι στην Ουάσιγκτον. Και να σας πω κάτι που δεν είμαι σίγουρος ότι εντάσσεται και σε κάποιο σχέδιο. Δεν αντιλαμβάνονται πόσο καταστροφικό είναι αυτό για την Ευρώπη, αλλά και για την ίδια την Αμερική. Και το φιάσκο της Ουκρανίας, ελπίζω να μην καταλήξει σε φιάσκο, έτσι, αλλά το φιάσκο της Ουκρανίας αποτελεί απόδειξη. Το φιάσκο του Αφγανιστάν, το φιάσκο της αποχώρησης από το Ιράκ, που αποχώρησαν και δεν σκέφτηκαν την επόμενη μέρα ότι το Ιράν θα ελέγξει όλη την περιοχή, που την ήλεγξε και επεξέτεινε την επιρροή του όχι μόνο στο Ιράκ και στη Συρία, και βγαίνει στο Λίβανο, βγαίνει και στην Μεσόγειο. Αυτό λοιπόν θα πρέπει η Ευρώπη να διεκδικήσει αυτό το ρόλο, αλλά όχι ως αντιαμερικανισμό, ως μια προσπάθεια συνεννόησης και μετεξέλιξης της σχέσης της υφιστάμενης, η οποία είναι καταστροφική και για τα συμφέροντα της Αμερικής και για τα συμφέροντα της Ευρώπης. Λοιπόν, είχαμε δήλωση της η G7, το group των 7 πλουσιότερων χωρών, ευθείες απειλές σε όποια χώρα τολμήσει να στείλει στρατιωτική βοήθεια στην Ρωσία. Μεταξύ άλλων ζήτησαν και είπαν και για το Σουδάν και για την Ταϊβάν, αλλά μάλιστα είπαν θα πληρώσουν ακριβά όποιες χώρες τολμήσουν να στείλουν στρατιωτικό οπλισμό στην Ρωσία. Και επειδή φτάσαμε σε αυτό, να δούμε τι έγινε για αυτό το θέμα. Λοιπόν, είπαμε προχθές ότι υπήρχαν σε αυτά τα έγγραφα που διέρευσαν, υπήρχαν θέματα που αφορούσαν την Αίγυπτο. Δηλαδή, υπέκλεψαν κατασκοπία κανονική τον Σίση να συζητάει με τον αρμόδιο υπουργό για να στείλουν 30.000 βλήματα, νομίζω, πυροβολικούς ή ρουκέτες στην Ρωσία. Και εκεί τι αποδεικνύεται τώρα? Για κοιτάξτε, τι να κάνουμε, έτσι είναι ο κόσμος. Σύμφωνα με την Washington Post,
Αποκλειστικό δημοσίευμα. Η Αίγυπτος έβαλε φρένο σε σχέδιο μυστικής προμήθειας ρουκετών στη Ρωσία τον περασμένο μήνα, μετά τις συνομιλίες με ανώτερους Αμερικανούς αξιωματούχους, αποφασίζοντας τελικά την παραγωγή πυρομαχικών για την Ουκρανία, όπως προκύπτει από 5 έγγραφα Αμερικανικών μυστικών υπηρεσιών που διέρευσαν, σύμφωνα με τη Washington Post. Η Αμερικανική εφημερίδα είχε δημοσιεύσει την περασμένη εβδομάδα έγγραφο που αποκάλυπτε το μυστικό σχέδιο του Αιγύπτιου Προέδρου να προμηθεύσει τη Ρωσία με πάνω από 40.000 Σάκρ 45 ρουκέτες που μπορούν να χρησιμοποιηθούν στο ρωσικό σύστημα πολλαπλών εκτοξευτών πυράβλων. Ο Σίση είχε δώσει εντολή να παραμείνει το σχέδιο απόρρετο ώστε να αποφευθούν προβλήματα με τη Δύση, λέει το έγγραφο το αμερικάνικο. Ωστόσο, τα νέα έγγραφα, στα οποία απέκτησε πρόσβαση η Washington Post, από υλικό που φέρεται να αναρτήθηκε στο Discord από ένα μέλος της πολεμικής εθνοφρουράς της Μασαχουσέτης, φαίνεται να δείχνουν στροφή του Σίση στις αρχές Μαρτίου από το σχέδιο βοήθειας στη Μόσχα, κάτι που αν προχωρούσε θα συνιστούσε μεγάλο πλήγμα για τον πιο γενναιόδωρο σύμμαχο του Καΐρου που είναι οι ΗΠΑ. Από το Camp David κάθε χρόνο είναι νομίζω 3 δις δολάρια δίνουν δωρεάν βοήθεια οι Αμερικανοί για η Αίγυπτος να έχει μια πολιτική που δεν θα είναι κατά του Ισραήλ. Η στροφή της Αιγύπτου λοιπόν. Η Αίγυπτος, παρότι διατηρεί μακροχρόνιες διπλωματικές και στρατιωτικές σχέσεις με τη Ρωσία, αποτελεί εδώ και δεκαετίες βασικό αμερικανικό εταίρο στη Μέση Ανατολή, λαμβάνοντας κονδύλι στρατιωτικής βοήθειας $1 δις ετησίως. Νόμιζα ότι είναι 3, εδώ λέει 1 δις. Η νέα διαρροή εγγράφου δείχνει διαφαινόμενη διπλωματική νίκη για τη διοίκηση Biden, με την Αίγυπτο να ακυρώνει τη συμφωνία με τη Μόσχα και να εγκρίνει την πώληση βλημάτων πυροβολικού 152 χιλιοστών και 155 χιλιοστών στις ΗΠΑ και αυτές να τα στείλουν στην Ουκρανία. Αθρηστικά τα έγγραφα που έχουν διαρρεύσει μέχρι στιγμής αποκαλύπτουν την αθόρυβη διπλωματία των ΗΠΑ υπέρ της Ουκρανίας, τόσο σε επίπεδο συμμάχων όσο και στρατιωτικών προμηθειών. Πάντως, μια που βρισκόμαστε στις διαρροές, το Μεξικό, η κυβέρνηση του Μεξικού έκανε δήλωση καταγγέλλοντας την κατασκοπία που έκαναν οι μυστικές υπηρεσίες των ΗΠΑ εις βάρος του Μεξικού με βάση τα έγγραφα που αποκαλύφθηκαν. Και το Μεξικό ήταν στο στόχαστρο. Φαίνεται ότι οι διπλωματικές αναταράξεις από αυτές τις διαρροές συνεχίζονται. Πάμε στο επόμενο θέμα. Εδώ πραγματικά αποκτά τεράστιο ενδιαφέρον και για την Ελλάδα, πιστεύω, η κατάσταση όπως αυτή εξελίσσεται στην Συρία. Η Συρία, είπαμε, κατά την άποψή μου είναι μια αδελφή χώρα της Ελλάδας. Πέρα από τα εκατομμύρια των χριστιανών, τώρα ήταν το 12%, δεν ξέρω αν είναι 2 εκατομμύρια αυτή τη στιγμή, ήταν 2,5 εκατομμύρια οι χριστιανοί. Πέρα από αυτό, αλλά και οι άλλες, και οι Αλαουίτες, αλλά και οι Σουνίτες, εκτός από αυτούς που είναι φανατισμένοι και έχουν ριζοσπαστική άποψη για το Ισλάμ, όλοι οι άλλοι έχουν, τουλάχιστον με βάση τις προσωπικές εμπειρίες, έχουν εξαιρετική άποψη για την Ελλάδα. Τη θεωρούν μια αδελφή χώρα. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό το δυναμικό που υπάρχει στον λαό. Αυτό το δυναμικό, σε συνδυασμό με τη γεωγραφική της θέση, που βρίσκεται στη γραμμή Ελλάδα-Κύπρος-Συρία, θεωρώ ότι είναι μια μεγάλη ευκαιρία για την Ελλάδα να αναθερμάνει τις σχέσεις με την Συρία για να εξυπηρετήσει ζωτικά συμφέροντα της πατρίδας μας. Ζωτικά συμφέροντα. Δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε μόνοι μας την τουρκική επιθετικότητα, ούτε να στηριζόμαστε μόνο στους γνωστούς συμμάχους. Θα δείτε το τελευταίο θέμα για τα F-16 τι εννοώ. Πρώτη επίσκεψη ανώτατου Σαουδάραβα διπλωμάτες στη Συρία μετά το 2011 που ξεκίνησε ο εμφύλιος. Ο εμφύλιος που τον ξεκίνησαν η Δυτική, η Τουρκία και το Κατάρ, με χρήματα του Κατάρ, δισεκατομμύρια έδωσε. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Σαουδικής Αραβίας μεταβαίνει σήμερα στη Δαμασκό, στην πρώτη επίσκεψη που γίνεται μετά το 2011, όπως ανακοίνωσε το Υπουργείο Πληροφοριών της Συρίας. Τους τελευταίους μήνες
παρατηρείται αύξηση στις επαφές του αραβικού κόσμου με τον Σύρο πρόεδρο Μπασάρ Αλ-Άσαντ, ο οποίος από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος ήταν πολιτικά απομονωμένος στην περιοχή. Την τελευταία εβδομάδα υπάρχει έντονη διπλωματική κινητικότητα στην περιοχή, καθώς αλλάζει το τοπίο στις περιφερειακές σχέσεις μετά την απόφαση της Σαουδικής Αραβίας και του Ιράν να αναθερμάνουν τις μεταξύ τους σχέσεις. Ο Σαουδάραβας Υπουργός Εξωτερικών πρίγκιπας Φαϊζάλ Μπιλ Φαρχάν αναμένεται σήμερα στο Διεθνές Αεροδρόμιο της Δαμασκού στο πλαίσιο επίσημης επίσκεψής του στη Συρία, ανέφερε σε ανακοίνωσή του το Υπουργείο. Η ίδια ανακοίνωση επισημαίνει ότι ο Σαουδάραβας Υπουργός αναμένεται να φτάσει σήμερα το μεσημέρι. Έφτασε δηλαδή. Η επίσκεψή του πραγματοποιείται λιγότερο από μία εβδομάδα μετά την επίσκεψη του Σύρου Υπουργού Εξωτερικών του Φαϊζάλ Μαγκντάτ στη Σαουδική Αραβία, που και αυτή ήταν η πρώτη επίσκεψη Σύρου στη Σαουδική Αραβία από το 2011. Στη συνάντησή τους οι Μαγκντάτ και Φαρχάν συζήτησαν για τα απαραίτητα βήματα που πρέπει να πραγματοποιηθούν για τον τερματισμό της απομόνωσης της Δαμασκού, σύμφωνα με σαουδαραβική ανακοίνωση που δημοσιοποιήθηκε σήμερα Τετάρτη. Η Σαουδική Αραβία, σήμερα Τρίτη. Η Σαουδική Αραβία διέκοψε τις σχέσεις της με την κυβέρνηση του Άσαντ το 2012 και το Ριάντ επί μακρόν προασπιζόταν ανοιχτά ήθελε την απομάκρυνσή του, υποστηρίζοντας τους αντάρτες και τους λιποτάκτες του Συριακού στρατού που στράφηκαν εναντίον της πατρίδας τους. Τώρα λοιπόν ο σεισμός ήταν αυτός που έπαιξε ρόλο επιταχυντικό και βλέπουμε ότι το Ριάντ έστειλε βοήθεια και στη Συρία αλλά και στους αντάρτες και ετοιμάζονται μάλιστα και τα γραφεία να αρχίσουν και να αναθερμάνουν τις σχέσεις τους και να αποκαταστήσουν τις διπλωματικές τους σχέσεις. Πάντως, να θυμίσουμε ότι οι νεκροί από τον πόλεμο στη Συρία ανέρχονται περίπου στο 500.000, ενώ ο μισός πληθυσμός, προσέξτε, ο μισός πληθυσμός της χώρας ήταν 22 εκατομμύρια πόσο πριν τον πόλεμο, 23, ο μισός πληθυσμός είτε έγινε πρόσφυγας έξω από τη χώρα, είτε εκπατρίστηκε από την ιδιαίτερη πατρίδα του και εγκαταστάθηκε σε άλλες περιοχές της Συρίας που ήταν πιο ασφαλείς. Λοιπόν, αυτά και για τη Συρία. Ας ελπίσουμε η ελληνική διπλωματία να αξιοποιήσει στο έπακρο την κατάσταση για να μπορέσουμε να αναθερμάνουμε τις σχέσεις μας με αυτή την κρίσιμη για τα συμφέροντά μας χώρα. Να πάμε τώρα, υπάρχει, ξέρετε, τα σενάρια λέγονται και γράφονται για συγκεκριμένους λόγους. Ο Μάικλ Ρούμπιν είναι ένας Αμερικανός ακαδημαϊκός που έχει σχέση και με το Πεντάγωνο και με το Υπουργείο Εξωτερικών, ήταν και σύμβουλός τους και τώρα έχει κάποια σχέση τέτοια. Είναι αρθρογράφος, παλιά έγραφε άρθρα τα οποία ήταν θετικά για την Τουρκία, το τελευταία 3-4 χρόνια είναι έντονα επικριτικός με την Τουρκία, δηλαδή μερικές φορές, χωρίς να θέλω να κάνω την απόλυτη σύγκριση, νομίζω ότι τα γράφω εγώ αυτά που λέει. Δηλαδή ενστερνίζεται απόψεις οι οποίες είναι πραγματικά ξεκάθαρες εναντίον της επιθετικότητας της Τουρκίας, των εγκλημάτων που διαπράττει η Τουρκία. Τώρα λοιπόν έγραψε ένα άρθρο, το οποίο το μετέφρασε ο Χακ και λέει ένα σενάριο. Τι θα μπορούσε να γίνει το βράδυ των εκλογών. Συγγνώμη, λίγο τρίβω το μάτι μου, αλλά κάτι πρόβλημα υπάρχει. Λοιπόν, μας λέει λοιπόν στο άρθρο: οι εκλογές στην Τουρκία απέχουν λιγότερο από ένα μήνα. Οι δημοσκοπήσεις ποικίλουν, αλλά πολλές δείχνουν ότι ο πρόεδρος Ερντογάν, ο οποίος κυριαρχεί στη χώρα επί 2 δεκαετίες, πιθανόν χάνει τις εκλογές. Ωστόσο, οι πιθανότητες να παραιτηθεί ο Ερντογάν είναι από 0 έως 1. Ο Ερντογάν βλέπει τον εαυτό του κυριολεκτικά ότι βρίσκεται σε μία αποστολή που του έχει αναθέσει ο Θεός. «Είμαι υπηρέτης του Ισλαμικού νόμου, της Σαρίας», εξήγησε κάποτε, αυτό είπε. Η εξουσία έχει μπει στο κεφάλι του και έχει παραμορφώσει την ιδεολογία του. Η ιδέα ότι οι απλοί άνθρωποι τους οποίους θεωρεί κάτω από αυτόν θα μπορούσαν να τον εκδιώξουν με δημοκρατικές διαδικασίες και εκλογές είναι αδιανόητη, δεν μπορεί να το διανοηθεί. Και ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι θα παρέμβουν στην εντολή που έχω πάρει εγώ από το Θεό? Οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Δύση πρέπει να είναι προετοιμασμένες για τα πάντα την επόμενη των εκλογών.
Σκεφτείτε αυτό το σενάριο και κάτω αναπτύσσει το σενάριο. Ακούστε τι λέει. Είτε κατά την ψηφοφορία στον πρώτο γύρο στις 14 Μαΐου, είτε στη δεύτερη ψηφοφορία, ο υποψήφιος της αξιωματικής αντιπολίτευσης σημειώνει οριακή νίκη. Αυτό είναι το σενάριο. Οι σχολιαστές εξηγούν, αφού βγαίνουν τα αποτελέσματα, πως παρά την προσπάθεια του Ερντογάν να μείνει εκτός ψηφοφορίας, ο πληθωρισμός και η οικονομική κακοδιαχείριση οδήγησαν πολλούς στη συντηρητική επιχειρηματική κοινότητα να τον εγκαταλείψουν και να ψηφίσουν Κιλισντάρογλου. Λένε λοιπόν οι σχολιαστές, φτιάχνουν κλίμα του Ερντογάν. Ο Κιλισντάρογλου μπορεί να μην έχει χάρισμα, αλλά μετά από δεκαετίες διακυβέρνηση του Ερντογάν, οι Τούρκοι κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι το βαρετό, αυτό που θεωρείται ο Κιλισντάρογλου, θα μπορούσε να είναι καλό σε σχέση με τον Ερντογάν. Η υποστήριξη για δύο μικρότερους υποψηφίους ακυρώθηκε. Ενώ οι Κούρδοι είναι συνήθως εχθρικοί προς το Ρεπουμπλικανικό Λαϊκό Κόμμα λόγω της ιστορικής συνενοχής αυτού του κόμματος στην καταστολή εναντίον τους, κράτησαν τον εγωισμό τους, έβαλαν τον εγωισμό τους στην πάντα και ψήφισαν υπέρ του Κιλισντάρογλου. Η οργή και η αηδία των Κούρδων για την επίθεση του Ερντογάν εναντίον των ομοεθνών του στη Συρία κατέστρεψε την αντιπάθειά τους προς το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα. Άρα, επειδή ο Ερντογάν τους χτύπησε και στο ιστορικό και στο Ιράκ και στη Συρία, εγκατέλειψαν τον Ερντογάν και πήγαν στον Κιλισντάρογλου. Αυτός ο φυλακισμένος Κούρδος πολιτικός Σελαχατίν Ντεμιρτάς είπε ότι υπάρχει ελπίδα για ειρήνη συνολικά σε μία μετά Ερντογάν Τουρκία, και αυτή η δήλωση του Ντεμιρτάς έσπρωξε επιπλέον ψηφοφόρους στο στρατόπεδο του Κιλισντάρογλου, Κούρδους ψηφοφόρους. Τα μεσάνυχτα ωστόσο, καθώς Τούρκοι και Κούρδοι από τον Διαρμπακύρ μέχρι την Κωνσταντινούπολη ξεχύνονται στους δρόμους για να γιορτάσουν αυτή τη νέα ευκαιρία για τη δημοκρατία, ο Ερντογάν εμφανίζεται στην τηλεόραση και λέει δεν νίκησε ο Κιλισντάρογλου, εγώ νίκησα, λέει. Οι εργαζόμενοι στις δημοσκοπήσεις που συγκέντρωσαν τους ψήφους λέει ότι αυτοί που έκαναν την καταμέτρηση ήταν, λέει, όργανα του αντιπάλου και του Γκιουλέν. Στις 7 το πρωί της επόμενης μέρας, της Δευτέρας δηλαδή, 15 Μαΐου, 3 εργαζόμενοι στην καταμέτρηση εμφανίζονται στην τηλεόραση δεμένοι με χειροπέδες, με φόντο την τουρκική σημαία και ομολογούν ότι πείραξαν τα αποτελέσματα. Ευκαιρία την αρπάζει ο Ερντογάν. Αργότερα την ίδια μέρα, τα τουρκικά κρατικά ΜΜΕ μεταδίδουν ειδήσεις για τηλεφωνήματα ή δηλώσεις των ηγετών της Ρωσίας, του Αζερβαϊτζάν και του Πακιστάν, που συγχαίρουν τον Ερντογάν για την επανεκλογή του. Ο Ερντογάν δηλαδή λέει έγινε νοθεία, εγώ είμαι πρόεδρος, εγώ επανεξελέγην. Και έρχονται 3 τηλεφωνήματα, Ρωσία, Αζερβαϊτζάν, Πακιστάν. Η Ευρώπη σιωπά, μόνο ο Όρμπαν συγχαίρει τον Ερντογάν, γιατί έχουν ιδιαίτερες σχέσεις. Στο κέντρο της Κωνσταντινούπολης, αντικυβερνητικές διαδηλώσεις ξεσπούν στο Ταξίμ, σε απόσταση αναπνοής από το σημείο όπου ξέσπασαν οι διαδηλώσεις στο πάρκο Γκεζί πριν 10 χρόνια. Μερικοί διαδηλωτές κυματίζουν τουρκικές σημαίες και πορτρέτα του Μουσταφά Κεμάλ. Άλλοι κυματίζουν σημαίες με ουράνιο τόξο και κρατούν φωτογραφίες του Κιλισντάρογλου. Στα στενά κατά μήκος της πλατείας συγκεντρώνονται αστυνομικοί των ΜΑΤ. Σύντομα δακρυγόνα πέφτουν σε όλη την περιοχή. Οι τουρίστες μπορούν να το μυρίζουν ακόμα και κατηφορικά στους όχθες του Βοσπόρου. Η σιωπή από τις Βρυξέλλες και την Ουάσιγκτον εξοργίζει τον Ερντογάν. Γιατί δεν με συγχαίρουν. Οι υποστηρικτές συγκεντρώνονται έξω από το προξενείο των ΗΠΑ, του Ερντογάν, στην πόλη και την Αμερικανική πρεσβεία στην Άγκυρα. Φήμες διαδίδονται μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης υπέρ του Ερντογάν ότι οι Αμερικανοί στρατιωτικοί στην αεροπορική βάση του Ινζερλίκ βοήθησαν στη χειραγώγηση των αποτελεσμάτων, στην οθεία δηλαδή. Λίγο έξω από την Κωνσταντινούπολη, κάποιος ζωγραφίζει μια μεγάλη κόκκινο ημισέλινο στην ελληνοορθόδοξη σχολή της Χάλκης. Στη Χάλκη δηλαδή. Μέσα σε μια εβδομάδα οι δυνάμεις ασφαλείας συλλαμβάνουν τον Κιλισντάρογλου και φυλακίζουν τους δημάρχους της Κωνσταντινούπολης και της Άγκυρας με ψευδείς κατηγορίες για εμπλοκή στην οθεία. Και αυτή την οθεία ο Ερντογάν τη λέει είναι το νέο πραξικόπημα. Μετά το 2016 είναι το πραξικόπημα το 2023. Καθώς ο Ερντογάν προσκολάται στην εξουσία, αρχίζονται να εμφανίζονται ρογμές. Η Γερμανία φοβούμενη πάντα ότι ο Ερντογάν μπορεί να αποκινήσει την τουρκική διασπορά σε βία,
εξουσιοδοτεί κρυφά τον πρεσβευτή της να συναντήσει τους υπουργούς του Ερντογάν, αν όχι δημόσια τον ίδιο τον Ερντογάν. Στην Ουάσιγκτον, πολλοί αναλυτές δεξαμενών σκέψης αρνούνται να πάρουν καθαρή θέση, υπό το φόβο μήπως χάσουν την πρόσβαση στην Τουρκία. Ένα πάνελ στο Ινστιτούτο Χάντσον προτείνει ότι ο Ερντογάν μπορεί να έχει και δίκιο, ανεξάρτητα από το ότι η Τουρκία είναι πολύ σημαντική για το ΝΑΤΟ, για να θυσιαστεί λόγω μιας αμφισβητούμενης εκλογικής αναμέτρησης. Εδώ καρφώνει ο Ρούμπιν το Χάντσον ότι είναι φιλότουρκοι, έτσι. Ενώ ο Υπουργός Εξωτερικών Μπλίνκεν εκφράζει σοβαρή ανησυχία για την εκλογική ακεραιότητα και ζητά την απελευθέρωση του Κιλισδάρογλου από τη φυλακή, οι φωτογράφοι πιάνουν αργότερα έναν χαμογελαστό πρόεδρο Τζο Μπάιντεν να συνομιλεί με τον Ερντογάν στη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ τον Ιούλιο του 2023 στο Βίλνιους της Λιθουανίας. Καρφώνει και τον Μπάιντεν εδώ. Σου λέει χαμογελαστός, μάλλον λέει ότι δεν τα έχει καλά και καρφώνει και τον Μπάιντεν. Επιστροφή λοιπόν στην πραγματικότητα. Αυτό ήταν σενάριο. Η Τουρκία δεν είναι δημοκρατία και ο Ερντογάν δεν είναι δημοκράτης. Θα εξαπατήσει και θα προσπαθήσει να μετατρέψει μία ήττα σε νίκη. Το ερώτημα για το Λευκό Οίκο είναι αν είναι προετοιμασμένος για μία τέτοια κατάσταση. Λοιπόν, αυτά με τον Ρούμπιν, γλαφυρός, ωραίος. Να πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα. Είναι καλά, ο προεκλογικός αγώνας στην Τουρκία εντείνεται. Αντιλαμβάνεστε τώρα τι γίνεται. Παροχολογία, θα δώσω εγώ, χαμός γίνεται. Βλέπω να πέφτουν τα ποσοστά του Μουαρέμ Ιντζέ, αυτό που έβαλε το βαθύ κράτος, στο 3%. Ο Κιλισδάρογλου έχει 3-4% πάνω. Ακούστε, λέμε μία ο ένας, μία ο άλλος, λέμε ό,τι βλέπουμε. Η εκτίμησή μου είναι ότι ο Κιλισδάρογλου είναι 3-4 μονάδες πάνω από τον Ερντογάν αυτή τη στιγμή, αλλά του λείπουν 3-4 μονάδες για να βγει από την πρώτη Κυριακή. Κανείς δεν ξέρει τι θα γίνει. Σας υποσχέθηκα να μεταφράσω το άρθρο του πρώην διοικητή της ΜΙΤ πρεσβευτή για την δυνατότητα παρέμβασης ξένων παραγόντων Ρωσίας και Κίνας στις εκλογές. Αυτό θα το κάνω, θα το δούμε ίσως αύριο, αν δεν πραγματοποιώ το λόγο που σας δίνω. Ζητώ συγγνώμη, αλλά ξέρετε βγαίνουν τόσα πράγματα στην δημοσιότητα καινούρια και έτσι πάνε πίσω οι υποσχέσεις. Λοιπόν, τώρα, ο Κιλισδάρογλου λοιπόν έκανε μια δήλωση, ένα βιντεάκι, και είδα από σκληρούς Κούρδους που είναι στην Ευρώπη, ήταν μια έκπληξη αυτή η δήλωση, κατηγόρησε τον Ερντογάν ότι για λίγους ψήφους από την ακροδεξιά δεν χάνει την ευκαιρία να παρουσιάζει όλους τους Κούρδους ως τρομοκράτες. Αυτό πρέπει να τελειώσει, πρέπει να βρούμε μια πολιτική λύση στο κουρδικό, άρα μια θαραλέα κίνηση του Κιλισδάρογλου σπάει και τις τελευταίες αντιστάσεις κάποιων Κούρδων, όπως μας είπε ο Μάικ Ρούμπιν, οι οποίοι θεωρούν ότι το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα έχει τεράστιες ευθύνες για αυτό που του συνέβη δεκαετίες, την καταπίεση, την πολιτιστική εθνοκάθαρση, την πολιτισμική εθνοκάθαρση, αλλά και τη φυσική εθνοκάθαρση που έγινε. Δείτε την εθνοκάθαρση που έγινε στο Ντερσίμ το 1938, λίγο πριν πεθάνει ο Ερντογάν, έριξαν μέχρι και χημικά στους ανθρώπους. Λοιπόν, αυτά για να πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Τελευταίο θέμα είναι η απόφαση του State Department να χορηγήσουν κυρίως κάποιες συλλογές για τον εξυγχρονισμό των ραντάρ και των επικοινωνιών των τουρκικών F-16, ένα πρόγραμμα 259 εκατομμυρίων δολαρίων που δεν σχετίζεται άμεσα με το πρόγραμμα του εξυγχρονισμού των 80 F-16 της τουρκικής πολεμικής αεροπορίας και της αγοράς άλλων 40, δεν κάνω λάθος, πόσα. Άρα εκείνο είναι ένα μεγάλο project, δεν είναι 20 δισεκατομμύρια όπως λένε, αλλά είναι ένα μεγάλο project, μπορεί να αγγίζει και τα 10 δις. Δεν έχει σχέση, αλλά είναι 78 συλλογές που δείχνει ότι είναι το πρώτο βήμα για να μετατραπούν τα 80 F-16 σε Viper. Το πρώτο βήμα. Με αυτό δεν μετατρέπονται, επαναλαμβάνω, αλλά είναι το πρώτο βήμα. Εντάξει, η Lockheed Martin είπαμε
θα προμηθεύσει τις συγκεκριμένες συλλογές. Εάν σε 15 ημέρες το Κογκρέσο δεν εκφράσει τις αντιρρήσεις του, τότε θα περάσουμε αυτομάτως στη φάση της υλοποίησης. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα θέμα. Είπαμε ότι, ξέρετε τι σκέφτομαι, εάν κάποια στιγμή, δεν ξέρω αν πρέπει να το πω, αλλά εάν κάποια στιγμή, εάν η Ελληνική Υπηρεσία Πληροφοριών αποκτήσει ντοκουμέντα που δείχνουν το σκεπτικό της Τουρκίας για αυτήν την λεγόμενη προσέγγιση, και αν σε αυτό το σκεπτικό υπάρχουν στόχοι της Τουρκίας που δείχνουν ότι είναι να δουλέψουμε τους Έλληνες, να τους ξεγελάσουμε, να πάμε υποτίθεται σε μια προσέγγιση, να πάρουμε τα F-16 για να μην υποστούμε τη συντριβή στο Αιγαίο, δηλαδή η Ελλάδα έχει Viper, θα έχει Rafale, πάρει και F-35 και εμείς δεν θα έχουμε ούτε καν F-16, άρα να τους δουλέψουμε τώρα, να πάρουμε τα F-16, μετά σε επόμενη φάση να πάρουμε και μερίδιο από τα κοιτάσματα, να δούμε και την αποστρατικοποίηση, έτσι, γιατί είδαμε ότι πασχαλιάτικα, ενώ πέρυσι η κυρία πρόεδρος της Δημοκρατίας πήγε στο Αγαθονήσι νομίζω, φέτος δεν πάτησε κανένα σε κανένα νησί. Μάλιστα λένε ότι ούτε στη Γάβδο επέτρεψε να πάνε στρατιωτικοί. Ούτε στη Γάβδο, προσέξτε. Εάν λοιπόν κάποια στιγμή έρθουν τέτοια έγγραφα, όλοι αυτοί δεν θα πρέπει να παραιτηθούν και να μην ξανασχοληθούν με την πολιτική? Κανένας τους. Να πέφτουν θύματα του τουρκικού σχεδιασμού, έστω και το αμερικάνικο, δεν έχει σημασία. Και μου προκαλεί εντύπωση, γιατί δεν μιλάει κανένα κόμμα. Κατά πάσα πιθανότητα τους είπαν ότι έχουμε πληροφορίες από την Αμερική, από το Ισραήλ, ότι αν επισκεφθούμε εκεί θα δώσουμε την ευκαιρία στον Ερντογάν να κάνει κάτι προεκλογικά, οπότε και κάνουν όλη την πάπια. Έτσι ασκείται η εθνική πολιτική. Λοιπόν, το πρώτο βήμα για τα F-16 έγινε. Και μετά, με δική μας βούλα και υπογραφή, οι Αμερικανοί τα συμφέροντά τους κάνουν. Με δική μας βούλα και υπογραφή θα τους κάνουμε εισάξιους, τουλάχιστον όσον αφορά τα F-16, θα τα κάνουν Viper είπαμε, και μετά θα σκοτώνονται οι Έλληνες πιλότοι στο Αιγαίο, επειδή κάποιοι πολιτικοί δεν είδαν το τυρί και δεν είδαν τη φάκα. Εντάξει, λοιπόν αυτά, καλή νύχτα.